όσο θετικά και αν προσπαθώ να δω κάποια πράγματα, με ξεπερνάει. Με ξεπερνάει αυτή η απαξίωση, ο τρόπος που εκτείνουν τον πολιτισμό. Πρόβλημα επιβίωσης αντιμετωπίζουν πια οι άνθρωποι του πολιτισμού και της ψυχαγωγίας. Όσοι δεν είχαν κάποιο παράλληλο επάγγελμα το οποίο να έχουν βγει σε αναστολή για να μπορούν να πληρώνονται από αυτό, σημαίνει ότι ζορίστηκαν πολύ περισσότερο. Πονάει η καρδιά μου. Προσπαθούν οι άνθρωποι να βρουν έξτρα δουλειές. Σύμφωνα με τα στοιχεία της Ελληνικής Στατιστικής Εταιρείας, ο κλάδος εμφανίζεται ως ο πιο βαριά πληττόμενος, με τη μείωση του κύκλου εργασιών να αγγίζει το εξωφρενικό 88,2%. Είναι εξοργιστικό όταν συνειδητοποιείς πόσο περιθωριοποιημένο είναι το επάγγελμά μας και γενικά οι τέχνες. Το επίδομα των ηθοποιών αυτή τη στιγμή βρίσκεται στο εξευτελιστικό για την ανθρώπινη αξιοπρέπεια ποσό των 534 ευρώ τους 2 μήνες, πρόσεξε, τους 2 μήνες, και επίσης το Φεβρουάριο δεν έχουν πάρει επίδομα οι άνθρωποι, Μάρτιο και Απρίλιο δεν έχουν καμία ενημέρωση και είναι ακριβώς στον αέρα. Είναι απίστευτο τώρα με ένα επίδομα που δεν ξέρω και πόσοι το παίρνουν, των 534 ευρώ, πόσο είναι να πρέπει να επιβιώσεις όλους αυτούς τους μήνες, είναι κάτι το τραγικό. Και ξέρετε, αυτό παίρνει μπάλα ό,τι αφορά, ό,τι δομές αφορούν τον πολιτισμό. Δεν είναι λίγοι εργαζόμενοι στον πολιτισμό, το θέαμα και την ψυχαγωγία, που επιλέγουν για το μεροκάμα το να στραφούν σε άλλους κλάδους. Όλη αυτή την περίοδο ασχοληθήκαμε και με άλλα επαγγέλματα για να μπορέσουμε να βιοποριστούμε, όπως delivery και οτιδήποτε άλλο λειτουργούσε αυτή την περίοδο. Την ώρα που σε άλλες χώρες σωματεία και επιστήμονες συνεργάζονται για να βρουν τον τρόπο που θα επιστρέψουν κοινό και καλλιτέχνες σε θέατρα, μουσικές σκηνές, συναυλιακούς χώρους και αίθουσες, στην Ελλάδα οι καλλιτέχνες προσπαθούν από μόνοι τους να δημιουργήσουν με οδηγό τα υγειονομικά πρωτόκολλα που ίσχυσαν τους λίγους μήνες της περσινής καλοκαιρινής σεζόν. Η πραγματικότητα είναι ότι δεν έχει επαληθευθεί ότι με τα ανοιχτά θέατρα κολλάνε οι άνθρωποι κορονοϊό. Δηλαδή, στην πραγματικότητα δεν υπάρχουν και στατιστικά, δεν υπάρχουν μελέτες που να αποδεικνύουν κάτι τέτοιο. Δεν είναι δυνατόν να βγει και πείραμα στη Βαρκελόνη 5.000 άτομα σε συναυλία με μάσκες, σύμφωνοι. Με αυστηρή επιτήρηση στις τουαλέτες που είναι κοινόχρηστες, σύμφωνοι. Αλλά κολλητά, κολλητά μεταξύ τους και να κόλλησαν 6 άτομα. Περιμένουμε όλοι, περιμένουμε. Περιμένουμε για ανακοινώσεις, για να μπορέσουμε και εμείς να λειτουργήσουμε. Ωστόσο, τα δικά μας επαγγέλματα δεν είναι ένα επάγγελμα το οποίο παίρνει το κλειδί, ανοίγει την πόρτα και ξεκινά. Πραγματικά, αλήθεια το λέω. Δεν ξέρω, όταν θα έρθει η στιγμή να πιάσω το μικρόφωνο και να κάνω αυτό που κατεβαίνω κάτω στον κόσμο και πηγαίνω και αγκαλιάζω και δίνω μικρόφωνα και φτύνω μέσα στη μούρη τους και μου φτύνουν και αυτοί. Πώς θα αισθανθούμε τότε, δεν ξέρω πόσο θα είμαστε έτοιμοι για κάτι τέτοιο. Είναι λίγο δίσκαμπτο αυτή τη στιγμή το ελληνικό κράτος. Και ό,τι είναι δίσκαμπτο, με τους νόμους της φύσης κάποια στιγμή θα σπάσει. Στο νησί μας η τοπική αυτοδιοίκηση ανέλαβε δράση για τη στήριξη του πολιτισμού. Ωστόσο, οι επιλογές της άφησαν αρκετούς καλλιτέχνες παραπονούμενους. Έχουν κάνει κάποιες προσπάθειες να βοηθήσουν, όπως λένε. Αλλά δυστυχώς είναι τόσο λάθος και ο τρόπος, και ο τρόπος που γίνεται όλο αυτό και τα κριτήρια επιλογής, που για κανένα λόγο δεν μοιράζεται η πίτα όπως θα έπρεπε. Δηλαδή, σε ένα μεγάλο ποσοστό καλλιτεχνών. Αυτό ίσως θα έπρεπε να το κοιτάξουν λίγο, γιατί πραγματικά, αν όχι τώρα, πότε. Την ίδια ώρα στην Κρήτη αυτή την περίοδο γυρίζονται ή ετοιμάζονται για να γυριστούν τηλεοπτικά σύριαλ, με αρκετούς καλλιτέχνες του νησιού να σπέβδουν για ένα ρόλο που θα τους εξασφαλίσει κυρίως την επαφή με αυτό που λαχταράει η ψυχή τους. Τουλάχιστον ανεβαίνει λίγο το ηθικό μας και εντάξει, μας δίνει έναν αέρα να συνεχίσουμε έτσι με άλλη αισιοδοξία. Εμείς σαν καλλιτέχνες φως έχουμε μέσα μας. Ελπίζω τώρα να νικήσει το φως και όχι το σκοτάδι.